Η οικονομική κρίση πλήττει ιδιαίτερα τους εμπόρους και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ιδιαίτερα στην Πάτρα τα λουκέτα αυξάνονται όλο και περισσότερο. Έχετε κάποια λύση για αυτό το πρόβλημα? Δεν είναι στην Πάτρα. Πρέπει να σας πω ότι είναι παντού. Είναι στα Καλάβρητα, είναι στην Κάτω Αχαγιά, είναι στο Αίγυο, είναι σε μικρές κομμοπόλεις, στην Ακράτα, στην Αιγύρα. Είναι παντού. Το ζήτημα λουκέτο στην Ελλάδα σήμερα προφανώς θα έλεγα ότι είναι πηχαίος τίτλος πάνω από μια κατάσταση τόσο τραγική που τη βιώνουν άνθρωποι της καθημερινότητας με απίθανο τρόπο. Όταν όμως μιλάμε για μια μικρομεσαία επιχείρηση η οποία κλείνει, δεν μιλάμε μόνο για τον επιχειρηματία, εδώ πρέπει να συνοηθούμε. Μιλάμε για εργαζόμενους που δουλεύουν, μιλάμε για ασφαλιστικά ταμεία τα οποία θα έχουν πρόβλημα στις ασφαλιστικές εισφορές, μιλάμε για μια ολόκληρη διαδικασία η οποία πλέον δεν λειτουργεί. Η Ελλάδα είναι στον πάγο. Η οικονομία δεν υπάρχει. Ανάπτυξη δεν υπάρχει. Οι πολίτες είναι σε απόγνωση, ο εμπορικός κόσμος είναι στα κάγκελα και θα σας έλεγα ότι η αγορά είναι απολύτως σε κατάθλιψη. Σας λέω και πάλι, δεν είμαι οικονομολόγος, αλλά πιστεύω βαθιά ότι αυτό που λέει ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας είναι μια απόλυτη αλήθεια, γιατί αυτός είναι οικονομολόγος και προσωπικά τον εμπιστεύομαι απόλυτα, όχι μόνο στα οικονομικά, σε όλα τα ζητήματα, αλλά στα οικονομικά ακόμα περισσότερο. Και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας είπε ότι όχι άλλους φόρους στους Έλληνες. Μη σκοτώνουμε την Αγία Ελλάδα. Δεν μπορεί να την αρμέγουμε, θα πεθάνει. Πρέπει να δούμε άλλες πολιτικές. Αυτές τις άλλες πολιτικές περιμένουν οι πολίτες. Και αυτές τις άλλες πολιτικές θα κάνει ό,τι μπορεί, έτσι πιστεύω βαθιά, και η Νέα Δημοκρατία να τις φέρει στον τόπο.